στους δρόμους που περπάτησαν πρίγκιπες και βασιλιάδες, στους δρόμους που κάλπασαν υπότες με τα άλογά τους, στους δρόμους της Ανδραβίδας, σε αυτήν την όμορφη πόλη έγινε το Σάββατο απόγευμα η Ιππική Παρέλαση, μια εκδήλωση που πλέον έχει γίνει θεσμός. Στις αφίσες που διάθεσαν τους δρόμους από που περνούσε η Ιππική Παρέλαση, υπήρχε φωτογραφία του έφηπου Μεγαλεξάνδρου και ο ήλιος Βεργίνας. Και αυτό γιατί σύμφωνα με την πρόεδρο του Ιππικού Συλλόγου, η Κένδραυρη, η Ιππική Παρέλαση είναι αφιερωμένη στη Μακεδονία. Από το 1000 π.Χ. και το 2018 μετά Χριστόν, 3018 χρόνια ιππική ιστορία. Η Ανδραβίδα που δίδαξε τους λαούς της Ανατολής. Η Ανδραβίδα που έκανε εικόνες στη Συρία, στην Αίγυπτο, στην Αραβία. Η Ανδραβίδα που τη σέβονται στα βάθη των λαών και των πολιτισμών. Η Ανδραβίδα σήμερα γιορτάζει. Η Ανδραβίδα καλπάζει. Γίνεται πρέσβυρα του ελληνικού πολιτισμού. Οι συμμετέχοντες φέτος ήταν από όλη την Ελλάδα. Από τη Λακωνία μέχρι τη Φλόρινα και από την Εύβοια μέχρι τη Ζάκυνθο. Επόμενος στόχος των διοργανωτών είναι του χρόνου να συμμετάσχει η Κρήτη και η νησιά του Αιγαίου. Οι πίσω από την Φλόρινα και τα Γενιτσά άνοιξαν την παρέλαση με τα λογά τους και τις παραδοσιακές τους στολές, ενώ η εκδήλωση είχε και πολλές εκπλήξεις. Η 16η Ιππική Παρέλαση, που είναι πλέον θεσμός για την πόλη, ήταν υπό την αιγίδα της Περιφέρειας Δικής Ελλάδος, του Δήμου Ανδραβίδας Κυλλήνης και συμμετείχαν ο Λαογραφικός Σύλλογος Ομοριάς, ο Πολιτιστικός Σύλλογος Η Εστία, ο Πολιτιστικός Σύλλογος Τρουσίου Ο Περεκλής, επίσης ο Χορευτικός Σύλλογος Βαρθολομιού Εν Χορό και ο Πολιτιστικός Λαογραφικός Σύλλογος Κάστρο. Βασίλης ο Πετρόπουλος και έρχεται και έναν Ανδαλουσιανό από την οικογένεια Σταυρόπουλο από τη Γαβαλού Αγριδίου.